bomb the living bejeepers out of those forces. Ένα ερπετό βγήκε. Δεν μπορείτε. Όποιος φοβάται πέφτει και κοιμάται. Έχουμε τέτοια εδώ. Μας έχουν ξεφτυλίσει, ανέβασε. Έχουμε τέτοια εδώ. Δώστε τι! Μαλάκα δεν γίνεται. Φέρ' του μια μπυροίνη. Τι έκανες ρε Λιγνέ! Τι έκανες! Αυτό ρε. Τι είπα? Τέτοια μην πέσει. Μαλάκα πάνω! Πάμε γιατί έβγαλε γλώσσα. Πάμε γιατί έβγαλε γλώσσα. Έλα. Πάμε Μιχαλάρα, μη μας αζάς. Έτσι, μπράβο. Δεν τελείωσε η φάση. Πάτε γαμίσει, να είναι όλο δικό σου. Πρέπει να κάνει κουκιά. Μπράβο ρε Λιχνέ. Ρε Λιχνέ. Γαμάω. Μπράβο. Το μωρέ. Η Μέρκελ. Παίξτε ρε. Έλα. Ευχαριστώ Βασίλη. Σε μια τρέλα. Σε μια τρέλα. Λάκη δεν είναι καλή ρακέτα. Λάκη δεν είναι καλή ρακέτα. Θέλω να τον βοηθήσω. Πάμε. Έχεις δίκιο. Σαν κουδούνια του. Πάμε γιατί θα μας πούνε για φιλανθρωπία. Πάμε, στο λέω. Κοίτα, σε καλύβω Μιχάλη. Έτσι κουκί. Θα δεις θα γίνει Εγώ θέλω φλέβα, φίλε. Έχεις χάσει τα καλύτερα. Άρε Λιγνέ! Τι είπα, πρέπει να μείνει ο βιολόγος μέσα μέχρι να σκιστεί το μαγιό. Έτσι, μπράβο. Πάμε τώρα θα τους σκοτώσω. Τι καρφά τα σταματήσω. Πάμε παιδιά. Θέλω να δω τις παγίδες, Λάκη. Για να δω καμιά παγίδα. Ναι, πάμε παγίδες παιδιά. Πάμε παγίδες. Ναι, πάμε. Πάμε παγίδες. Τις γουστάρω τις παγίδες. Γουστάρω τις παγίδες. Τις γουστάρω. Δώσε. Έτσι. Πρόσεξε το καλτσόν Βασίλη. Προσέχτε το καλτσόν. Τι κάνεις. Αμάν. Τελείωσε αλλά έκανες το out. Πάμε. Γιατί φωνάζετε. Πάλι out. Τι έκανε. Η μεγάλη μπάλα του Ζάγκλες. Πάμε. Σε ξεφτύλισε. Πάμε. Βασιλικό. Πάμε Μιχάλη. Έτσι. Το βλέπει. Ρε παίξε στα ίσα. Του σκοπλάρει η κάμερα ρε. Ρε Λιγνέ. Μπράβο. Έλα. Άρε Λάκη. Πολλά έξερασε. Δεν το... Να μην έπαιρνε. Ήταν εγώ την έστειλα πίσω στο... Άμε μωρέ.